Ο κύριος. Σας ακούμε. Το όνομά σας παρακαλώ, και την ιδιότητά σας, αν θέλετε. Λέγομαι Κωνσταντίνος Βαθιώτης, είμαι καθηγητής ποινικού δικαίου και συνήγορος του κυρίου Νίκου Παπαδόπουλου. Θα ήθελα λοιπόν να πω 2-3 λόγια, γιατί άκουσα ενδελεχώς όλες τις εισηγήσεις. Θα ήθελα να πω καταρχάς ότι ο κύριος Παπαδόπουλος θεωρούμε ότι δεν βανδάλισε τα έργα αυτά του κυρίου Κατσαδιώτη. Δεν πείραξε την ηλική τους υπόσταση. Τα έριξε κάτω, έσπασε το προστατευτικό τζάμι. Η λέξη βανδαλισμός δεν δικαιολογείται εν προκειμένου. Επίσης, δεν εισέβαλε στην Εθνική Πινακοθήκη, χρησιμοποίησε το εισιτήριο με το οποίο εφοδιάστηκε. Σε ό,τι αφορά τώρα τα συνταγματικά ζητήματα που θα ήθελα να τα είχα ακούσει αλλά δεν τα άκουσα, θα πρέπει να ξέρουμε ότι είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, το Σύνταγμά μας έχει ένα θρησκευτικό αποτύπωμα. Στο προήμιο έχουμε το ιστόνομα της Αγίας και Ομοσίου και Αδιαιρέτου Τριάδος. Στο άρθρο 3 έχουμε την επικρατούσα θρησκεία της Ανατολικής Ορθοδόξου Εκκλησίας μας. Στο άρθρο 16 παράγραφος 2 λέει ότι η παιδεία αναπτύσσει την εθνική και τη θρησκευτική μας συνείδηση. Τα έργα του κυρίου Κατσαδιώτη δικαιολογούνται υπό το πρίσμα αυτών των 3 διατάξεων που μόλις είπα. Έχετε κάνει ήδη 2 ερωτήσεις. Θέλετε να πάρετε τις απαντήσεις σας και να συνεχίσετε με επόμενες? Κυρία Διευθυντρία, εγώ έμεινα 5 ώρες όμηρος εδώ μέσα εκείνη την ημέρα. Νομίζω ότι δικαιούμαι 3 λεπτά να μιλήσω. Δεν δικαιούμαι. Όταν εγώ σας... πάρετε σταδιακά τις απαντήσεις στα ερωτήματα. Όταν σας αναζητούσα εγώ εκείνη την ημέρα, εσείς δεν εμφανιζόσατε να μιλήσουμε. Τώρα που μπορώ να μιλήσω απέναντί σας, δεν με αφήνετε να μιλήσω. Έχουμε δημοκρατία ή ψευτοδημοκρατία? Αυτό σας είπα. Αν θέλετε να πάρετε απαντήσεις στα ερωτήματά σας ή δεν θέλετε. Θέλετε να συνεχίσετε? Θα ήθελα... Θα σας δώσω επίσης λίγο χρόνο ακόμη για να ολοκληρώσετε τα ερωτήματά σας. Ωραία. Ο αξιότιμος συνάδελφος, ο κύριος Παπαγεωργίου, είπε ότι σε μια δημοκρατία κανείς δεν μπορεί να επιβάλλει τη γνώμη του με βία. Ο κύριος Παπαδόπουλος δεν προσπάθησε να επιβάλλει τη γνώμη του με βία. Αμήνθηκε ως προς το θρησκευτικό του δικαίωμα. Επίσης, είναι σημαντικό να ξέρουμε. Μπορεί να... Εγώ δεν διέκοψα κανέναν. Με συγχωρείτε, δεν κάνετε διάλογο. Σας παρακαλώ, ολοκληρώστε την τοποθέτησή σας και αν πραγματικά θέλετε να πάρετε απαντήσεις, να τις πάρετε. Θα ήθελα λοιπόν να κάνω μία ερώτηση, αφού βλέπω ότι δεν υπάρχει διάθεση και να μην σας τρώω άλλο το χρόνο. Υπάρχει ένα βιβλιαράκι, «Τέρατα και σημεία των σκοτεινών δυνάμεων» του Αρχιμανδρίτου Χαράλαμπου Βασιλόπουλου. Εδώ μέσα περιγράφεται η τεχνική της αντιχριστιανικής προπαγάνδας του γκανζουφισμού. Από το 1963 αλλοιώνονται εικόνες, εμφανίζεται η Παναγία με ντεκολτέ, ο Χριστός να παίζει με ηλεκτρικό τρενάκι. Και από το 1963 μέχρι σήμερα περάσαμε σε μια εξελιγμένη λοιπόν μέθοδο αντιχριστιανικής προπαγάνδας. Η ερώτησή σας? Σχετίζεται ο γκανζουφισμός με τα έργα του κύριου Κατσαδιώτη?